Βάλτε να πιούμε. Πουλάκι μου, δικό σου είναι το αυτοκίνητο? Ναι, δικό μου είναι. Ζηλεύεις? Πουλάκι μου, για δώσε μου την άδεια σου. Ποια άδεια? Την άδεια οδήγησης μου την πήρανε πέρσι και δεν την έχω ανανεώσει ακόμα. Πω, κατάλαβα. Όργανο, Διατάξτε! πάρε το περιπολικό, γύρνα πίσω στο τμήμα και εγώ θα σε ακολουθήσω με αυτό. Όπως διατάξετε. Εσύ, μπες μέσα. Στη θέση σου στον οδηγού. Εντάξει, αλλά με τον σοφέρ μου τι θα γίνει? Τον ποιον? Εντάξει, κατούρισα αφεντικό. Μήπως θα μπορούσατε να με γυρίσετε μέχρι το τμήμα? Δεν νομίζω, Τάκη. Γεια.